Τώρα να γυρίσω. Ξέρω τι μου γίνεται. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και χρόνια πολλά. Με μια πινελιά ζωγραφίσαμε το χριστουγεννιάτικο χωριό και του δώσαμε ζωή. Εδώ, στο Δήμο Πειραιά, στην πλατεία Κοραή, μια πρωτοβουλία του Δημάρχου Πειραιά, κύριου Βασίλη Μιχαλολιάκου. Κοντά μας είναι το 8ο Γυμνάσιο Πειραιά. Και θα παρακολουθήσουμε τη χριστουγεννιάτικη παράσταση «Ο Άγιος Βασίλης συλλαμβάνεται». Ένα χειροκρότημα για τα παιδιά. Λοιπόν, θα σας διηγηθώ μια ιστορία. Είναι Χριστούγεννα και συγκεκριμένα παραμονή Πρωτοχρονιάς. Όμως, είναι η εποχή που κανείς πια δεν μένει ξύπνιος ως τις 12 ή δεν κάθεται μαζί με την οικογένειά του για να φάει. Είναι καιρός που κανείς πια δεν πιστεύει στον Άγιο Βασίλη, παρά μόνο τα μικρά παιδιά. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι το Άγιο Πνεύμα των Χριστουγέννων έχει χαθεί τελείως. Η ώρα κοντεύει 12. Σε ένα σπίτι στην Αθήνα, όλη η οικογένεια κοιμάται. Κάποια στιγμή, στην ήσυχη νύχτα, ακούγεται ένας τύπος ξαφνικά. Αλλά για κάτσε να δω. Μα δεν είναι δυνατόν, είναι ο Άγιος Βασίλης. Μα θα πέσει, πρόσεχε, πρόσεχε. Δεν δουλεύει το μικρόφωνο καλά. Δεν υπάρχει περίπτωση. Πρέπει να βρω τρόπο να κόψω τις καμινάδες και να μπαίνω από την πόρτα. Ω Παναγιά μου, συναγερμός! Κάτι άξελα, λέγεται να κάνεις κλέτς. Περίμενε να πάρω τόπο. Άιντε γρήγορα Μίτσο, μάτι γρήγορα. Να πάρω και φεσέκια, έλα έτοιμος είμαι. Πάμε πίσω. Άιντε πάμε, πάμε. Βασίλης είμαι. Αϊ Βασίλης ή όχι, λίγο με ενδιαφέρει. Στο σπίτι μου δεν μπαίνει κανένας με δεν τις θέλω και μάλιστα μες στα μεσάνυχτα. Μα εγώ ήρθα... Ατινίτος, έχω δραμιάρες, θα σε κάνω του αλατιού. Να πάρουμε τα 100 Μίτσα. Και 100 ρε καλόπαιδα, αφού σας είπα η Βασίλης είμαι. Κάτσε εκεί να βλέπω τα σεράκια σου. Ναι, 100 εκεί. Έλα είναι μακρύδα, με μια 155. Ναι, είναι ένα σπίτι με ψηλά κάγκελα και πολλά λούκια, έτσι ροζουπούλια, ροζουλίνα. Πιάσαμε να διαρρήξει το σαλόνι μας. Ποιος διαρρήκτης κυρία μου, μπας να τα λέμε, η Βασίλης είμαι. Εκεί λέμε. Ελάτε γρήγορα, μην αργήσετε εσάς παρακαλώ. Ναι, ωραία. Γεια σας, γεια σας. Μα γιατί δεν με πιστεύετε μωρέ, αφού κάθε χρόνο την ίδια μέρα, την ίδια νύχτα βγαίνω και μοιράζω τώρα στα παιδιά. Αν δεν το πιστεύω. Άι Βασίλη σε κουραφέξαλα. Άι Βασίλη σε ένα παραμύθι για τα παιδιά. Και τίποτα παραπάνω. Μας το λέγανε από όταν ήμασταν πιτσίρι για να περνάμε καλά τα Χριστούγεννα. Τι φασαρία είναι αυτή μπαμπά. Τίποτα παιδί μου. Πιάσαμε να είμαστε στο σπίτι μας.